Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι τα θέματα της Πάτρας και της Δυτικής Ελλάδας από την τηλεόραση του Best. Αυξάνονται τα θύματα της γρίπης στην χώρα μας. Οι θάνατοι έχουν φτάσει στους 56 σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία του Κελπνό. Στην Πάτρα, οι λίστες αναμονής για το εμβόλιο μακραίνουν μέρα με την ημέρα. Τα φαρμακεία πρόκειται να προμηθευτούν αυτές τις ημέρες τα εμβόλια, πριν όμως αυτά ακόμη δεν έχουν εμφανιστεί. Πάμε στην συνάδελφο Κωνσταντίνα Παλαιολόγου. Καλησπέρα, Κωνσταντίνα. Καλησπέρα, Εύη. Εν αναμονή λοιπόν των εμβολίων και μακραίνουν οι λίστες αναμονής. Εύη, μακραίνουν στην διότι από το Υπουργείο αλλά και τους κατατόπους ιατρικούς συλλόγους τονίζεται ότι ακόμα και τώρα ο κόσμος μπορεί να εμβολιαστεί. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνουμε, σπέβουν στα φαρμακεία προκειμένου να πάρουν το εμβόλιο, το οποίο δεν υπάρχει. Αναμένεται από μέρα σε μέρα, φτάνουμε όμως στο τέλος της εβδομάδας και η παρτίδα με τα 50.000 εμβόλια δεν έχει έρθει τουλάχιστον στα ράφια των φαρμακείων. Οι νεκροί λοιπόν έχουν φτάσει στους 56, είναι δεκάδες όσοι νοσηλεύονται σε δωμάτια νοσοκομείων και πόσοι περιμένουν ακόμα για τις μονάδες εντατικής θεραπείας. Βρισκόμαστε ουσιαστικά στα μέσα της επιδημίας γρίπης του ιού, γιατί θα αρχίσουν τα κρούσματα να υποχωρούν από τα μέσα Μαρτίου, όπως κάθε χρόνο. Και όπως έλεγαν σήμερα φαρμακοποιοί, η Κωνσταντίνα, εκτιμάται ότι με το που θα φτάσουν τα εμβόλια θα εξαντληθούν, καθώς η ζήτηση είναι πολύ μεγαλύτερη. Και πολλοί έφοι που έχουν το δικό τους φαρμακοποιό, το φαρμακοποιό της γειτονιάς, θα πάρουν πρώτα τα εμβόλια, προκειμένου να εμβολιαστούν, οπότε όπως εισπέβδουν όσο πιο αργά, τόσο πιο δύσκολο είναι να βρουν τα εμβόλια. Ελπίζουμε να έρθουν μέχρι αύριο Παρασκευή, γιατί είχε ανακοινώσει μέχρι το τέλος της εβδομάδας το Υπουργείο Υγείας, αλλιώς στις αρχές της επόμενης εβδομάδας. Πάντως, Εύη, υπάρχουν και καταγγελίες ότι από τις ευάλωτες ομάδες πληθυσμού έχει εμβολιαστεί ένας στους 10. Πολύ μέχρι μικρό. Στιγμής. Πολύ πάρα μικρό το πολύ ποσοστό. Μικρό, πάρα πολύ μικρό. Ενώ χθες είχαμε ποσοστό. Και τις καταγγελίες από την περιοχή της Κρήτης ότι εκεί υπάρχουν γιατροί οι οποίοι συστήνουν στις ευπαθείς ομάδες και στους γονείς για τα παιδιά κάτω των 2 ετών να μην εμβολιάζονται, όπως και οι ίδιοι αναφέρουν οι καταγγελίες, αρνούνται να εμβολιαστούν. Γι' αυτό και από τον ιατρικό κόσμο έχουν ζητηθεί ονόματα, συγκεκριμένα και απόδοση ευθυνών για όποιον συστήνει σε κάποιον να μην εμβολιαστεί, που σημαίνει ότι θα μεγαλώσει αυτή η επιδημία. Κωνσταντίνα, να σε ευχαριστήσω, αλλά θα τα πούμε και στη συνέχεια του δελτίου μας. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στην πολιτική επικαιρότητα. 4 χρόνια αυρότητας μεταξύ Τσίπρα και Καμένου και συνεργασία. Το φινάλε στην σχέση τους ήρθε με φόντο το Μακεδονικό σήμερα. Παρακολουθούμε σε κοινή θέα τα απόνερα του σφοδρού διαζυγίου τους. Οι πολίτες, σχολιάζοντας, αναφέρουν ότι όλα γίνονται για το συμφέρον των κομμάτων και σε καμία περίπτωση για τα συμφέροντα των πολιτών. Ο Άλεξης Τσίπρας και ο Πάνος Καμένος ήταν μέχρι πρόσφατα δύο πολιτικοί που επί 4 χρόνια κρατούσαν μαζί το τιμόνι της χώρας. Με τον δεύτερο, μάλιστα, μέχρι πριν από μερικούς μήνες, να αναφέρει πως οι σχέσεις του με τον Τσίπρα είναι σε πλήρη αρμονία. Το πολιτικό διαζύγιο ήρθε με φόντο το Μακεδονικό και σήμερα παρακολουθούμε πως αλληλοεκτοξεύουν δηλητηριώδη σχόλια και αλληλοκατηγορούνται για προδοσία. Μερικές από τις χαρακτηριστικές δηλώσεις του Πάνου Καμένου για τον Αλέξη Τσίπρα: πως μπήκε στο σπίτι και απαλωτρίωσε τα παιδιά του. Πως με υπουργικούς θόκους εξαγόρασε βουλευτές του. Τον χαρακτήρισε ψυχρό εκτελεστή. Μερικές τώρα από τις αναφορές του Αλέξη Τσίπρα προς τον Πάνο Καμένο: θα με ευγνωμονείτε που δεν θα καταγραφείτε στην ιστορία ως νέος Σαμαράς. Ευθεία μομφή από τον Πρωθυπουργό στον Πρόεδρο των ΑΝΕΛ ότι σχεδίαζε να ρίξει την κυβέρνηση. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Ο Τσίπρας να είναι καλά και ο Καμένος σας πάει στην ευχή του. Ήταν κάποτε φίλοι και συνεργάτες. Απογοητευτική. Και για τους δύο. Κοροϊδεύουν τον κόσμο. Καθένας ακολουθεί τη δική του γραμμή, ενώ τα συμφέροντα είναι κοινά, είναι ενωμένοι οι άνθρωποι. Όταν τα συμφέροντα διαχωρίζονται, αρχίζουν οι συγκρούσεις. Το περιμένετε δηλαδή ότι κάποια στιγμή θα δούμε τον κύριο Τσίπρα και τον κύριο Καμένο από το χέρι-χέρι τόσο σε διαφορετικούς δρόμους? Προσωπικά εγώ το περίμενα. Ναι. Γιατί άλλη ιδεολογία ένας, άλλη ιδεολογία ο άλλος. Αναμενόμενο ήταν. Το περιμένατε? Ναι. Και από καιρό. Από τη στιγμή που είπανε πέρσι το καλοκαίρι, το 17, το καλοκαίρι, όταν γίνουν τα Σκόπια όλα από εδώ από εκεί, άρχισαν οι ανακατοσούρες. Ναι, μεν στήριξε, γιατί έχει κόντρα με το Μητσοτάκη, αλλά... Άρα ήταν μια συνεργασία συμφερόντων, θεωρείτε δηλαδή? Σε ένα μέρος, ναι. Οι πολίτες από την πλευρά τους κάνουν λόγο για συνεργασία συμφερόντων. Κολλητή. Όλα για τα συμφέροντα και τις καρέκλες γίνονται. Είχαν διαφορές. Είχαν. Δηλαδή αυτό που βλέπαμε... Άσε, η τάβλα λέει το κατάλληλο καρφί θέλει να βρει. Το κατάλαβες. Λοιπόν,
καλά του φέρθηκε και καλά να πάθει. Τα έχουν κάνει με τα συγχωρήσεις, μπου. Θα πάνε να πνιγούν όλοι, έτσι. Ό,τι ακούμε, τα παραμέσα τα ξέρει κανείς, όχι. Όλα για την καρέκλα τελικά. Γιατί άλλο, γιατί τους σκοτώνονται. Καταρχήν είναι όλα φτιαχτά. Το 2014, για να μην το εκφέρω, θα το πω κιόλας. 265 ψήφισαν τα μνημόνια όλα, εκτός το Κουκουέ και τη Χρυσή Αυγή. Μέσα, καλά, ο Τσίπρας δεν είχε βγει. Η πόλη και ο Τσίπρας μέσα μετά. Τα ψηφίσανε. Τι ζητάμε. Είναι η εξωτερική βιτρίνα. Εσωτερικά τι είναι. Άρα εσωτερικά δεν υπήρχε ποτέ συνεργασία, λέτε. Υποθέτω ναι. Όλα και τα συμφέροντα. Οπωσδήποτε. Εσείς πιστεύετε ότι υπάρχει ιδεολογία στους πολιτικούς γενικά. Εγώ δεν πιστεύω, δεν νομίζω. Και έχουμε πρόσφατες αποδείξεις. Υπάρχει ιδεολογία. Άρα ήταν όλα για το Θεαθήνε. Το Θεαθήνε και για το Καρεκλίνε. Πάμε και πάλι, κυρίες και κύριοι, στην αίθουσα σύνταξη, στην Κωνσταντίνα Παλαιολόγου. Κωνσταντίνα, στο εδόλιο κάθεται πρώην διαχειριστής που κατηγορείται για υπεξαίρεση. Ποσού έφη άνω των 50.000 ευρώ. Ήταν διαχειριστής στην περίοδο 2001-2011, όπως τον καταγγέλουν οι υπόλοιποι ένοικοι της πολυκατοικίας. Κάποια στιγμή λοιπόν ο υπεύθυνος συνεργείου καθαριότητας επικοινώνησε με τους ιδιοκτήτες των ακινήτων και τους ζήτησε τα χρήματά του, γιατί ήταν απλήρωτο το συνεργείο του για πολλούς μήνες. Έτσι ξεκίνησε να καταλαβαίνουν τι ακριβώς είχε συμβεί. Έψαξαν τα οικονομικά λοιπόν της διαχείρισης και είδαν ότι στο συνεργείο καθαρισμού όφιλε η πολυκατοικία περισσότερα από 1.500 ευρώ, αλλά και ότι υπήρχε τότε έλλειμμα γύρω στις 60.000 ευρώ. Οι ένοικοι προσημείωσαν δικαστικά και δέσμευσαν το ακίνητο του διαχειριστή. Εκδικάζεται τώρα η υπόθεση στα δικαστήρια της Πάτρας και οι συνήγοροι του υποστήριξαν στην δικαστική έδρα ότι ο πελάτης τους, λόγω και ηλικίας, έχει υποστεί άνοια, οπότε δεν μπορεί να αναγνωρίσει τίποτα από τις καταγγελίες. Το δικαστήριο ΕΦΗ θα συνεχίσει την εκδίκαση υπόθεσης μόλις λάβει την ιατρική γνωμάτευση που ζήτησε, που θα βεβαιώνει ότι αν όντως ή όχι ο κατηγορούμενος έχει άνοια. Έχει άνοια. Είναι μια περίεργη. Είναι υπόθεση. Πολλά τα λεφτά, έτσι, και για εκείνη την εποχή ειδικά. Είναι περίεργη, είναι περίεργη. Είχαν επεξαιρεθεί από τις δραστηριότητες της πολυκατοικίας, από τις δράσεις της πολυκατοικίας, τους καθαρισμούς και όλα τα υπόλοιπα, ενώ οι ένοικοι, οι υπόλοιποι είχαν πληρώσει κανονικά. Κανονικά τα κοινόχρηστα. Πάμε όμως και σε ακόμη ένα θέμα από το δικαστικό ρεπορτάζ. Πραγματικά και αυτό μας προκαλεί έκπληξη, καθώς καταδικάστηκε μια μητέρα με 13 παιδιά για πλαστογραφία. Στο απολυτήριο δημοτικού, η γυναίκα Έφη είχε πλαστογραφήσει το έτος, ενώ είχε αποφοιτήσει το 1981 από το δημοτικό, πλαστογράφησε και άλλαξε και ότι αποφοίτησε το 1980. Αυτό λοιπόν έγινε αντιληπτό. Κατηγορήθηκε, ξεκίνησε η δικαστική εξέλιξη υπόθεσης και στο πρώτο δικαστήριο καταδικάστηκε ερήμηντης, δεν είχε προσέλθει. Η ίδια είχε προσκομίσει ιατρική βεβαίωση ότι πάσχει από την καρδιά της και ότι της είχε τοποθετηθεί απεινιδωτής. Το δικαστήριο όμως δεν το δέχτηκε το χαρτί, την καταδίκασε ερήμηντης και τώρα μέσα στο Μάρτιο θα υπάρξει η εκδίκαση υπόθεσης σε δεύτερο βαθμό. Μια υπόθεση που μετά την καθαρίστρια στο Βόλο και αυτή έχει αρχίσει να δημιουργεί κύματα αντιδράσεων, διότι δεν πλαστογράφησε κάποια βαθμολογία, πλαστογράφησε ή κάποιο απολυτήριο ότι δεν το ούτε είχε. Ούτε διεκδίκησε διευθυντική θέση. Όχι, είναι θέμα καθαρίστριας, άλλαξε την ημερομηνία, η ίδια δήλωσε το έκανε για να ζήσουν τα 13 της παιδιά, είναι μεγάλος ο αριθμός των παιδιών που έπρεπε να επιβιώσουν. Την ίδια ώρα, Έφη, όλοι τονίζουν ότι ενώ άλλα επαγγέλματα σε υψηλές θέσεις του δημοσίου ή σε υψηλές θέσεις νοσηλευτικών ιδρυμάτων απλά ανακοινώνουν ότι υπάρχουν πλαστογράφηση πτυχίων. Έχουμε δει πάρα πολλά επαγγέλματα ανώτερου επίπεδου με πλαστογραφημένα πτυχία. Εκεί δεν έχουν καταδικαστεί, δεν έχουν εκδιωχθεί, με συγχωρείτε, σε τέτοιο βαθμό όπως έγινε με την καθαρίστρια του Βόλου και τώρα και με τώρα την με μητέρα των 13 παιδιών. Να σε ευχαριστήσω, Κωνσταντίνα. Σε υψηλούς τόνους πραγματοποιήθηκε, κυρίες και κύριοι, η συνέλευση των κατοίκων του Ανατολικού Διαμερίσματος της Πάτρας, παρουσία φορέων και αυτοδιοικητικών. Με τους πολίτες, βέβαια, να ζητούν επιτέλους να γίνουν ουσιαστικά βήματα για τη δημιουργία του Ανατολικού Πάρκου,
αλλά και για την αντιμετώπιση του προβλήματος με τους Ρωμά στο Ριγανόκαμπο. Η υπομονή των κατοίκων και φορέων του Ανατολικού Διαμερίσματος, όπως τονίστηκε, έχει πια εξαντληθεί. Πάνω από 20 χρόνια περιμένουν λύση προκειμένου ο χώρος στον πρώην σκουπιδότοπο του Ριγανόκαμπου που ζουν σήμερα οι Ρωμά να αξιοποιηθεί και να αποτελεί έναν χώρο κόσμο για την περιοχή. Η Συντονιστική Επιτροπή κάλεσε έκτακτη σύσκεψη όπου συμμετείχαν σύλλογοι της περιοχής, σωματεία, κάτοικοι αλλά και στελέχη της Δημοτικής Αρχής, αλλά και υποψήφοι δήμαρχοι της Πάτρας στις προσεχείς αυτοδιοικητικές εκλογές. Τα συμπεράσματα που βγήκαν από αυτή τη συζήτηση, το πρώτο ήταν ότι καταρχήν οι παρατάξεις δεν είχαν ενημερωθεί από τη Δημοτική Αρχή για τις προτάσεις που έχουν γίνει προς τους συλλόγους και παράλληλα η αντιπρόταση η δική μας προς το Δήμο. Αυτό όλες οι δημοτικές παρατάξεις με το ίδιο αντικείμενο, με μία φωνή είπαν ότι κακώς έπρεπε να έχουμε ενημερωθεί, διότι δεν είναι θέμα της Δημοτικής Αρχής, είναι θέμα όλης της πόλης, συνεπώς όλες τις παρατάξεις έπρεπε να το γνωρίζουμε. Είχαν άγνοια για τις προτάσεις του Δήμου, οι οποίες δεν μας βρίσκουν σύμφωνους ως προς την δομή που θέλει να δημιουργήσει, δεδομένου ότι θα είναι αναποτελεσματική και παράλληλα μέσα στο πρόγραμμα το οποίο θέλει ο Δήμος να δημιουργήσει εκεί, για μας είναι κατά κάποιο τρόπο εκ του πονηρού, δεδομένου ότι αν και εφόσον έστω και κατ' ελάχιστον οι συνθήκες διαβίωσης τους διορθωθούν, θα είναι και ένα σημείο το οποίο θα μπορέσει στη συνέχεια να το χρησιμοποιήσει ο Δήμος ή ο Δήμαρχος ή η Δημοτική Αρχή, για ότι ναι, κάναμε ένα βήμα για την καλύτερη διαβίωσή τους. Συνεπώς, σε ένα χώρο που δεν του ανήκει, διότι πρόκειται για το Πανεπιστήμιο, είναι χώρος του Πανεπιστημίου, που δεν μπορεί ούτε να εγκαταστήσει, αλλά ούτε και να κάνει διάφορες ενέργειες, όπως είναι η αποχέτευση, όπως είναι διάφορα τα ντουζ και οι τουαλέτες που θέλει να δημιουργήσει, χημικές τουαλέτες, αν είναι δυνατόν να έχουμε σε ένα καταβλισμό χημικές τουαλέτες για τους Ρωμά. Καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι αδιανόητο. Συνεπώς, εμείς προτείναμε ότι θα πρέπει οι δομές αυτές, αν και εφόσον θα γίνουν, να είναι κινητές μονάδες. Για την επόμενη τώρα εβδομάδα προγραμματίζεται συνάντηση για να συζητηθούν οι λύσεις. Η άλλη πρόταση που υπόθηκε είναι, επειδή ο νόμος 4483 του 17 της κυρίας Φωτίου και στη συνέχεια η μετεξέλιξή του στο 412 του 18 δίνει όλα τα εργαλεία στο Δήμο προκειμένου να τους δώσει, μάλλον να βρει μέσα στα όρια, τα διοικητικά όρια του Δήμου, κατοικίες οι οποίες είναι εγκαταλελειμμένες και να στεγάσει και με την πρόταση του κυρίου Παπαδημάτου που έγινε τελευταία, έστω και μέχρι το τέλος της αιτίας του κυρίου Πελετίδη, 1-2 οικογένειες το μήνα με την επιδότηση ενοικίου. Και σιγά σιγά αυτοί οι άνθρωποι να φύγουν από εκεί, ώστε να καλυτερεύσει και η δική τους η ζωή, αλλά και εμείς που το έχουμε ανάγκη τόσα χρόνια που δεχθήκαμε. 25 χρόνια σκουπίδια, 40 χρόνια Ρωμά και επιτέλους θέλουμε και εμείς να ζήσουμε στις περιουσίες μας και στα σπίτια μας ελεύθεροι, χωρίς να είμαστε εγκλωβισμένοι. Ο Δήμαρχος με ένα ιδιόχειρο σημείωμα έδωσε στο πάνελ επάνω στην γραμματεία ότι την επόμενη εβδομάδα μας καλεί σε συνάντηση, διότι είπαμε να έρθουμε σε επικοινωνία με την Επιτροπή η οποία έχει συσταθεί από το Δήμο και να δώσουμε εμείς τις κατευθύνσεις στους ανθρώπους που θα έρθουν σε επαφή μαζί τους, προκειμένου να βρούμε μια κοινή συντεταγμένη για την επίλυση του προβλήματος. Θα συνεχίσουμε, κυρίες και κύριοι, και πάμε στις αυτοδιοικητικές εκλογές 2019. Στο στούντιο 2 της τηλεόρασης του Best είναι ο κύριος Χρήστος Νικολάου, δήμαρχος Δυτικής Αχαΐας και εκ νέου υποψήφιος. Κύριε Νικολάου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Καρούνια, τόσο σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Μάη. Το βλέμμα στραμμένο, λοιπόν, στο Μάη του 2019, στις κάλπες για τις αυτοδιοικητικές εκλογές. 4 χρόνια στον δημαρχιακό θόκο της Δυτικής Αχαΐας. Έναν πολύ σύντομο απολογισμό του έργου σας, κύριε Νικολάου. 4 χρόνια μιας ιδιαίτερης εμπειρίας σε έναν Δήμο που έχει μεγάλες προκλήσεις και ευκαιρίες, όπως είναι και άλλωστε και ο Δήμος της Δυτικής Αχαΐας.
Ο απολογισμός, κυρία Καρούνια, είναι η σειρά, η οργάνωση, το νοικοκύρεμα, γιατί οποιοδήποτε δήμαρχος από δημοτική αρχή θα πρέπει να ξεκινήσει από το πολύ μεγάλο και σημαντικό έργο, το έργο της υποδομής του ιδίου του Δήμου. Και ξέρετε πολύ καλά, όπως και από την προηγούμενη βεβαίως θητεία, ήταν τα χρέη σχεδόν τα 17 εκατομμύρια, πολλές δικαστικές τελεσίδικες αποφάσεις, τα ενίκια, όλα αυτά η σημερινή δημοτική αρχή, και επειδή αισθανόμαστε και όμορφα και πρέπει να το λέμε, τα έχουμε μηδενίσει με μεγάλο κόπο, μεγάλη προσπάθεια. Όταν λέτε τα έχετε μηδενίσει, όχι, είναι, είναι η πραγματικότητα, είναι η αλήθεια. Άλλωστε η καινούργια, αν θέλετε, διαδικασία που γίνονται με τους προϋπολογισμούς του κάθε Δήμου απαιτείται πολύ μεγάλη προσοχή και εξόφληση των χρεών για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στα επόμενα βήματα. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο, θα πω ότι θα έχετε ακούσει κι εσείς, καταργήθηκε το παρατηρητήριο δαπανών και δημιουργήθηκε το παρατηρητήριο εσόδων. Δηλαδή οι δαπάνες πλέον ελέγχονται και από τους υπηρεσιακούς παράγοντες που έχουν δώσει τη μεγαλύτερη, αν θέλετε, αρμοδιότητα το Υπουργείο και γενικότερα η Πολιτεία, για να μπορέσει να υπάρξει μια πιο καλύτερη ελεγχόμενη διαδικασία των δαπανών. Ένα χρέος που γνωρίζαμε, κύριε Νικολάου, και που ταλαιπωρούσε και τους δημότες του Δήμου σας, ήταν τα χρέη της ΔΕΙΑ προς την ΔΕΗ, με συνέπεια να κόβει η ΔΕΗ το ρεύμα στα τηλεοστάσια και να μένουν ακόμη και τους καλοκαιρινούς μήνες οι αρκετές περιοχές χωρίς νερό. Αυτή είναι η αλήθεια και χαίρομαι που το θυμόστε. Ήταν μια δυσάρεστη εμπειρία για το Δήμο της Δυτικής Αχαΐας. Παρόλο που η ΔΕΙΑ Δημαίων είχε ένα χρέος στη ΔΕΗ 1.700.000, ενώ ο γειτονικός Δήμος του Μεσολογγίου είχε 9 εκατομμύρια, η Ζάκυνθος άνω των 12 εκατομμυρίων, ξαφνικά η ΔΕΗ έκοβε το ρεύμα από τα τηλεοστάσια μόνο του Δήμου της Δυτικής Αχαΐας. Για ποιο λόγο, και σε μια περίοδο η οποία ήταν το καλοκαίρι που κινδυνεύαμε από πυρκαγιές. Για ποιο λόγο, αφήνετε μια αιχμή ότι η ΔΕΗ έκοβε το ρεύμα στον Δήμο Δυτικής Αχαΐας. Απορούσαμε και εμείς, κυρία Καρούνια, για κάποιο λόγο. Γι' αυτό και άλλωστε όχι τυχαία έφτασε το θέμα και στη Βουλή, με υπερωτήσεις των βουλευτών Αχαΐας. Όμως εγώ εκεί που θα σταθώ... Δεν το ψάξατε. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς θα ασχοληθούμε πραγματικά με το να πηγαίνουμε ακόμα πιο μπροστά. Το να κοιτάμε το τυχημένο γάλα ή στο παρελθόν το τι συνέβαινε, εμάς μας ενδιαφέρει να έχουμε την πραγματικά την παροχή αυτή που έχει να κάνει με πολύ μεγάλη ανάγκη της καθημερινότητας, που είναι η παροχή του νερού προς τους δημότες μας. Η σημερινή δημοτική αρχή πήρε ένα μεγάλο ρίσκο, έναν πολύ μεγάλο αγώνα, ο οποίος διέρχεσε σχεδόν 1,5 χρόνος, όπου πλέον διεκδικήσαμε από το Υπουργείο Εσωτερικών από τα ληξιπρόθεσμα μια τεράστια οφειλή, δωρεάν επιχορήγηση από την Πολιτεία προς τον Δήμο μας, 2.013.000, ώστε με αυτό το ποσό καταφέραμε και εξοφλήσαμε τους λογαριασμούς στη ΔΕΗ για να μην έχουμε αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίσαμε το περσινό καλοκαίρι. Όλα πήγαν πολύ καλά, ήδη και οι λογαριασμοί πλέον στη ΔΕΗ εκδίδονται, παρόλο που υπήρξε μια πολύ μεγάλη καθυστέρηση η οποία προερχόταν και από τα προηγούμενα χρόνια, αλλά εδώ είμαστε να τα αντιμετωπίσουμε. Είχατε, η περιοχή αντιμετωπίζει και πλημμυρικά φαινόμενα. Η περιοχή, άλλωστε από ό,τι ξέρετε, κυρία Καρούνια, σαν έμπειρος δημοσιογράφος που είσαστε, είναι ένας ευλογημένος τόπος με ιδιαίτερες ευκαιρίες και προκλήσεις, ένα πολύ μεγάλο αγροτικό δίκτυο, διότι ξέρετε πολύ καλά ότι οι κάτοικοι της περιοχής μας ασχολούνται κατά το πλείστον με το πρωτογενή τομέα. Έχουμε και τον τουρισμό μας, όμως δεν είναι τυχαίο και από ό,τι θα παρακολουθήσατε κι εσείς, παρόλο που οι γειτονικοί δήμοι στην τελευταία κακοκαιρία πλημμύρισαν, η Δυτική Αχαΐα όχι μόνο δεν πλημμύρισε, διότι έχουν γίνει ιδιαίτερες παρεμβάσεις σε χυμάρους, λαγκάδια, γράνες, και γι' αυτό και κύλησε πολύ καλά μέχρι στιγμής, δόξα Θεώ, όλη αυτή η κακοκαιρία η οποία είχαμε τους τελευταίους μήνες. Το αγροτικό κομμάτι και τομέας του Δήμου, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί σε μια θητεία 4 ετών, σε μια περίοδο φτώχειας και χωροκοπίας, να αντιμετωπίσεις όλα αυτά τα προβλήματα που αντιμετώπιζαν τα χωριά μας. Γι' αυτό άλλωστε, επειδή υπάρχει και σχέδιο και πλάνο, έχουμε καταφέρει πολλές εντάξεις
και στην αγροτική ειδοποιία τόσο από την περιφέρεια, αλλά έχουμε ήδη καταθέσει και στο πρόγραμμα Φιλόδημος του Υπουργείου Εσωτερικών τις υπόλοιπες έτοιμες μελέτες που έχουμε για να μπορέσουμε αυτοί οι δρόμοι, οι οποίοι είναι η καθημερινότητα και έχει προβλήματα ο Δημότης για να πάει στα χτήματά του, στις κτηνοτροφικές μονάδες, γιατί είναι το καθημερινό του πρόβλημα, αυτό είναι το επάγγελμά τους. Και εμείς αυτό το ασπαζόμαστε και γι' αυτό και δίνουμε μια πολύ μεγάλη βαρύτητα στην καθημερινότητα και στη βελτίωση της πρόσβασης. Άρα, ιδιαίτερα λοιπόν, στους αγροτικούς δρόμους. Για την επόμενη μέρα μιλάτε, κύριε Νικολάου. Η επόμενη μέρα έχουμε μεγάλες ευκαιρίες, διότι αυτό που ρωτήσατε προηγουμένως μετά από το νοικοκύρεμα είναι ότι έχουμε παράξει ένα πολύ σημαντικό έργο. Όπως ξέρετε, πλέον φύγαμε από τα ενίκια. Έχουμε διεκδικήσεις, ετοιμαστήκαμε με τις μελέτες πολύ σύντομα. Καινούργιες αστικές αναπλάσεις στην έδρα του Δήμου. Έχουμε εντάξει στην αγροτική ειδοποιία. Έχουμε εκδώσει ήδη την άδεια οικοδομής για το νέο διοικητήριο του Δήμου της Δυτικής Αχαΐας ως του αξίζει. Εντάξεις όπως είναι οι αποθήκες του ΑΣΟ, προμήθεια μηχανημάτων, προμήθεια παιδικών χαρών. Έχουμε επίσης εντάξεις έργων όπως είναι η αντικατάσταση δικτύων ίδρυψης Χαϊκάλη Περιστέρα, Παλαιά Περιστέρα και πολύ σύντομα θέμα ημερών θα έλεγα. Καταθέτουμε και στο πρόγραμμα Φιλόδημος μια καινούργια μελέτη που αφορά το αποχετευτικό δίκτυο στο παραλιακό μέτωπο του Δήμου μας από Λακόπετρα, Καλαμάκι, Νηφορέα, Καλλικές έως τον βιολογικό καθαρισμό της Κάτω Χαΐας. Αντικατάσταση επίσης καινούριων δικτύων και διαρροών στο διαδημοτικό δίκτυο και όλη αυτή η προετοιμασία η οποία γίνεται το τελευταίο διάστημα δεν οφείλεται μόνο σε εμάς, οφείλεται και στους υπηρεσιακούς παράγοντες και σε όλες αυτές τις μελέτες οι οποίες έχουν γίνει και από μελετικά γραφεία για να μπορέσουμε να παράξουμε ένα πολύ σημαντικό έργο για το Δήμο μας για να καλυτερέψουμε και να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής των κατοίκων. Είπατε ότι, είπατε 2-3 φορές νομίζω, χαρακτηρίσατε τον Δήμο, τη Δυτική Αχαΐα ως ευλογημένο τόπο, κύριε Νικολάου. Ως ευλογημένο τόπο θεωρείτε ότι τον προσέχουμε έτσι όπως θα έπρεπε? Όπως θα έπρεπε, όχι. Mm-hmm. Αυτή είναι η ευθύνη όλων μας. Βεβαίως τη μεγαλύτερη ευθύνη την έχει η Δημοτική Αρχή, αλλά και οι δημότες μας, οι οποίοι πραγματικά συνεχώς βελτιώνουν και οι ίδιοι, γιατί έχει να κάνει και με την κουλτούρα, αλλά και με την νοοτροπία του κάθε κάτοικου, του κάθε Δήμου, αλλά θεωρώ ότι το τελευταίο διάστημα όλοι προσπαθούν, όλοι συμβάλλουν προς αυτή την κατεύθυνση, ώστε και η ποιότητα ζωής, αλλά και η βελτίωση σε κάθε τι που αφορά και προβληματίζει, για να μπορέσουμε να βελτιωθούμε, κυρία Καρούνια, θέλει χρόνο, θέλει να αφιερώσουμε, θέλει πολύ σκληρή δουλειά από όλους μας. Δεν θέλει από κάποιον. Άλλωστε, τα αποτελέσματα όλων αυτών των τελευταίων ετών που τα περιμέναμε από τους άλλους, τα έχουμε δει. Δηλαδή, θα πρέπει ο καθένας από εμάς να αλλάξει ο ίδιος του εαυτός, για να μπορέσουμε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα σε αυτό που είπατε, γιατί ο Δήμος της Δυτικής Αχαΐας, με αυτές τις προκλήσεις που έχει, με το πολιτικό αεροδρόμιο του Αράξου, με την βιομηχανική περιοχή, το μεγάλο παραλιακό μέτωπο, σε μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες, ενοικιαζόμενα δωμάτια, γιατί η Δυτική Αχαΐα, κυρία Καρούνια, πλέον έχει γίνει τόπος προορισμού. Τα ξέρετε κι εσείς ότι τα τελευταία χρόνια δεν είναι τυχαίο, υπάρχει πληρότητα 100%. Και αυτός ο μεγάλος, θα έλεγα, τόπος από πλευράς, όπως είναι και ο Παρθενώνας του Δήμου μας, είναι το δάσος της Τροφιλιάς, της Καλογριάς, το έχετε επισκεφτεί, πολύ σημαντικούς αρχαιολογικούς χώρους και μνημεία, θρησκευτικό τουρισμό. Και άλλωστε γι' αυτό και δίνουμε μια πολύ μεγάλη βαρύτητα και η άρχισή μας δεν είναι τίποτε άλλο, είναι η παιδεία, είναι ο αθλητισμός και είναι και ο πολιτισμός. Θυμόστε, κυρία Καρούνια, ότι το 2015 η Δυτική Αχαΐα σήκωσε ένα μεγάλο βάρος για τον πολιτισμό και έχουμε πολιτιστικές εκδηλώσεις σχεδόν για 3 μήνες. Κρατήσαμε πολύ ψηλά τα ήθη, τα έθιμα, τον πολιτισμό μας όσο οφείλαμε. Και γι' αυτό και αναδείξαμε αυτές τις ομορφιές, όπου για πρώτη φορά εκδόθηκε το λεύκομα για τους αρχαιολογικούς χώρους και μνημεία του Δήμου μας. Και όχι μόνο, τελείωσε το θρησκευτικό μονοπάτι του Αγίου Δημητρίου Μπάδα,
όπου είναι και ο παλαιότερος ναός της Μητροπόλεως Πατρός, ο Πετροχώρη, στη Μαρίσα το γυναικείο μοναστήρι, μάλιστα, το Φιλοκάλι και όχι μόνο. Όλο αυτό λοιπόν, για να μπορέσουμε και εμείς να το διαχειριστούμε, θέλουμε χρόνο. Και γι' αυτό και άλλωστε, κυρία Καρούνια, με αφορμή τις εκλογές που έχουμε το Μάιο, ζητούμε την ανανέωση, τη στήριξη των δημοτών της Δυτικής Αχαΐας, να συνεχίσουμε αυτό το πολύ σημαντικό έργο το οποίο έχουμε εδώ και 4 χρόνια δρομολογήσει. Το έχουμε βάλει σε ένα πολύ καλό βηματισμό και από εδώ και στο εξής δεν σας κρύβω ότι η Δυτική Αχαΐα θα είναι ένας οργασμός παρεβάσου και έργων με τις εντάξεις που ήδη έχουμε, μάλιστα, στο πρόγραμμά μας. Είστε όμως και στην Δυτική Αχαΐα, έχουμε αρκετούς υποψήφιους, κύριε Νικολάου. Μπορεί να μην φτάνετε τον αριθμό που έχουμε εδώ στην Πάτρα, αλλά και εκεί για το μέγεθος του Δήμου είναι αρκετοί. Νομίζω είναι 5 μέχρι στιγμής ή 6, αν δεν κάνω λάθος. Αυτή είναι και η δημοκρατία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, κυρία Καρούνια, να υπάρχουν άνθρωποι ενεργοί και δραστήριοι και να ενδιαφέρονται για τα κοινά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή πάρα πολλοί επιλέγουν να μην είναι κρυπτόμενοι, αλλά να είναι κρινόμενοι και ο καθένας από τη δική του πλευρά, το δικό του μετερίζει, την εμπειρία, τη γνώση και τη δυνατότητα, μάλιστα, που έχει να προσφέρει στον τόπο του. Άλλωστε και ο νόμος Κλισθένης αυτό λέει, ότι χρειάζονται συνεργασίες, σύνθεση. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω και να κλείσουμε με αυτό. Είστε έτοιμος για συνεργασίες? Κυρία Καρούνια, επειδή είσαστε έμπειρη δημοσιογράφος, ξέρετε ότι η δική μας παράταξη έχει προέρθει από συνεργασία. Mm-hmm. Ενώσαμε τις δυνάμεις μας και γι' αυτό και έχουμε ήδη καταφέρει αυτά τα αποτελέσματα απάνω στο βωμό αυτής της πολύ μεγάλης λέξης που είπατε, συνεργασία. Και άλλωστε ο τίτλος, η ονομασία του συνδυασμού μας είναι αυτή η λέξη, η χρυσή λέξη που λέγεται Συνεργασία Δημαίων Πολιτών. Αυτό έχουμε πει και σε πολλές συνεδριάσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τι είναι? Μια παλέστρα ιδεών που διαμορφώνεται, συνθέτουμε το καλύτερο για τον τόπο μας. Θα έχετε δει, μάλιστα, ότι το 87% των αποφάσεων είναι ομόφωνες, διότι τι προκύπτει, τι συμβαίνει? Ή η Δημοτική Αρχή κατεβάζει μια πρόταση η οποία είναι πολύ καλή και το αποδέχονται όλες οι παρατάξεις, ή η Δημοτική Αρχή εφαρμόζει μια καλύτερη που θα ακουστεί στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και αυτός άλλωστε είναι και ο στόχος μας, να κάνουμε το καλύτερο για το Δήμο της Δυτικής Αχαΐας. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ, κύριε Νικολάου, κύριε Δήμαρχε. Να είστε καλά και εμείς να σας ευχαριστήσουμε, συνέχεια, για το βήμα που μας δίνετε. Καλή συνέχεια να έχετε. Να είστε καλά, καλή δύναμη. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, μια σύντομη διακοπή και θα επανέλθουμε. Αν μας δώσετε 1 λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις. Αύξηση κερδών. Το μεγάλο ζητούμενο. Data City Services. Προσαρμόζουμε την τεχνολογία στις ανάγκες της επιχείρησής σας. Μαθαίνουμε τη δουλειά των πελατών μας και προτείνουμε λύσεις και βελτιώσεις. Στοχεύουμε σε 4 άξονες. 1. Αύξηση της παραγωγικότητας. 2. Μείωση του κόστους λειτουργίας. 3. Αύξηση των πωλήσεων. 4. Συλλογή και επεξεργασία δεδομένων. Κοινός παρανομαστής των παραπάνω, η αύξηση των κερδών των πελατών μας. Ο μοναδικός δείκτης επιτυχίας για εμάς. Data City Services. Επενδύστε στο μέλλον σας. Κανακάρι 149-153 Πάτρα. Μιλήστε μαζί μας για να μάθετε πώς η τεχνολογία μπορεί να αυξήσει τα κέρδη σας. Δεν κοστίζει τίποτα. Συνεχίζουμε και πάμε στην καρναβαλική Πάτρα, κυρίες και κύριοι. Πασαρέλα λοιπόν καρναβαλικών στολών στον πεζόδρομο της Ρήγα Φεραίου στην Πάτρα. Τα μέλη των γκρουπ έχουν τοποθετήσει ήδη στολές έξω από καφετέριες, ενώ ήδη έχουν ξεκινήσει εγγραφές. Στο μεταξύ, αύριο Παρασκευή ανοίγει τις πύλες της η έκθεση στολών στην Αγορά Αργύρη. Η έκθεση των στολών στην Αγορά Αργύρη ανοίγει τις πύλες της την Παρασκευή. Όμως ήδη τα καρναβαλικά πληρώματα παρουσιάζουν τις στολές τους σε καφετέριες της Πάτρας, συγκεκριμένα στον πολυσύχναστο πεζόδρομο της Ρήγα Φεραίου. Είναι μια καλή ευκαιρία για να τη δείξουμε
στον κόσμο, στον οποίο, όπως προείπα, δεν έχει τη δυνατότητα να πάει στην αγορά Αργύρη. Υπάρχουν μικρά παιδιά που δεν θα φύγουν μόνα τους για να πάνε στην αγορά Αργύρη, ενώ με τις οικογένειές τους περνάνε συνέχεια σχεδόν από αυτό το δρόμο, οπότε βλέπουν και τη στολή. Η Ρίγα Φέρεο είναι ο νούμερο ένα δρόμος για τον κόσμο. Βλέπουν, είναι πολύ καλή διαφήμιση για τη στολή μας. Και ποια είναι η στολή σας και το γκρουπ σας? Η στολή μας είναι οι Δαγκάνες. Προέρχεται από το παιχνίδι της Δαγκάνες που υπάρχει, παιδικό παιχνίδι που παίζαμε όλοι, πιάναμε τα αρκούδια. Δύσκολα κάποιοι βέβαια τα πιάνανε. Αλλά από αυτό προέρχεται εδώ και βλέπουμε όλη την κατασκευή. Εδώ είναι το κουτί, τα αρκούδια, το καπέλο που έχει τη Δαγκάνα. Πόσο καιρό δουλεύατε τη στολή σας? Τη δουλεύουμε πάνω από ένα μήνα σίγουρα. Και για να καταλήξουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Τι είναι το καρναβάλι για εσάς, το πατρινό καρναβάλι για εσάς? Είναι η διασκέδαση, είναι η χαρά, είναι η λατρεία μας. Η αγορά Αργύρη ανοίγει αύριο, θα πάτε και εκεί, τη στολή να έχετε πάει? Ήδη έχουμε στήσει. Ήδη έχουμε στήσει. Η επιλογή της Ρίγα Φεραίου, περισσότερος ο κόσμος? Περισσότερος ο κόσμος, δεν έχουμε δυνατότητα πλέον χρηματική για στέκια. Πλέον είναι καθαρά χόμπι. Ας πιστεύουν οι περισσότεροι ότι βγάζουμε χρήματα από αυτό. Είναι καθαρά χόμπι. Αυτό που σχεδόν έχει εξαφανιστεί στα χρόνια της κρίσης είναι τα καρναβαλικά στέκια. Οι εγγραφές τώρα, σύμφωνα με τα μέλη των πληρωμάτων, έχουν ήδη ξεκινήσει. Έχετε ήδη εγγραφές, δηλαδή υπάρχει ενδιαφέρον? Έχουμε ξεκινήσει πολύ καλά. Ακόμα είναι παγωμένα τα πράγματα λόγω της εποχής. Όλοι περιμένουν τέλος του μήνα για να έρθουν να δηλώσουν συμμετοχή. Αλλά είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι για την αγάπη και τη στήριξη του κόσμου προς εμάς. Η Ρίγα Φεραίου, όπως είπα, είναι μια καλή επιλογή για να δουν οι πολίτες τις στολές κάνοντας τη βόλτα τους. Ναι, έτσι ακριβώς είναι. Αν και θα προτιμούσαμε να είχαμε στέκια όπως παλιά, αλλά λόγω των οικονομικών που έχουν πέσει αρκετά, αναγκαζόμαστε και εμείς πια για να καλύτερη εξοικονόμηση χρημάτων να κατεβαίνουμε στους δρόμους. Και είναι και πιο ευχάριστο όταν η Ρίγα Φεραίου έχει γεμίσει τόσες στολές. Έχει γίνει πια μια δεύτερη αγορά του Αργύρη εδώ πέρα. Ετοιμαζόμαστε για τη μεγαλύτερη διασκέδαση της πόλης μας. Λοιπόν, να μας πείτε λίγο για τη στολή σας. Η στολή μας είμαστε στο τσίρκο. Θα είμαστε πολλά άτομα, θα είμαστε το μεγαλύτερο γκρουπ από όλα τα γκρουπ. Έχετε ήδη εγγραφές? Έχουμε εγγραφές, ναι, πάμε πολύ καλά. Και ελπίζουμε ο καιρός να μας θα κάνει μουσχεμα και να περάσουμε. Οι ίδιοι δούλεψαν αρκετό καιρό μέχρι να αποφασίσουν το όνομα αλλά και τη στολή των γκρουπ. Τουλάχιστον 9 μήνες. Με το που τελείωσε το περσινό καρναβάλι, μετά από 2 μήνες ξεκινήσαμε. Τι είναι για εσάς το πατρινό καρναβάλι? Θεσμός, η ζωή μας βασικά. Με αυτό ασχολούμαστε όλο τον χρόνο. Ήμασταν με τα μελομακάρονα στο στόμα τη στιγμή που δημιουργούσαμε τη στολή. Θέλαμε κάτι το διαφορετικό, κάτι το καρναβαλικό. Πέρυσι είχαμε το Τόκιο, μεγάλο πλήρωμα. Φέτος ευελπιστούμε ο κόσμος μας να μας ακολουθήσει ξανά. Τι είναι για σας το καρναβάλι? Καρναβάλι πατρινό είναι ένας θεσμός, είναι τόσα χρόνια ιστορίας. Αυτή τη στιγμή, χωρίς να θέλω να βγάλω πικρία από μέσα μου, είδαμε μία έναρξη η οποία δεν είχε ούτε κόσμο, δεν είχε ούτε διασκέδαση, ούτε τίποτα το οποίο θυμίζει καρναβάλι. Λοιπόν, αυτό δεν άρεσε ούτε σε μένα, ούτε στα υπόλοιπα παιδιά που συνεργαζόμαστε για το πλήρωμα και αποφασίσαμε φέτος να κάνουμε κάτι καθαρά το καρναβαλικό και να δείξουμε τι εστί πατρινό καρναβάλι. Να καλησπερίσω στο σημείο αυτό τον συνάδελφο Παναγιώτη Ριγόπουλο. Παναγιώτη, ζητούμενο είναι ο καρναβαλικός διάκοσμος στην Πάτρα. Κάποιες φορές όμως ο διάκοσμος προκαλεί προβλήματα. Ναι. Και όπως βλέπουμε εδώ, είναι ένας μπάστακας πάνω στην λωρίδα που πρέπει να περπατούν οι τυφλοί. Ναι, είναι μια φωτογραφία χίλιες λέξεις, μια φωτογραφία που μαρτυρεί, αν θέλετε, την καταστρατήγηση κάθε έννοιας σεβασμού από το Δήμο απέναντι στα δικαιώματα ευπαθών κοινωνικών ομάδων. Όπως βλέπετε, ο καρναβαλικός μπάστακας έχει τοποθετηθεί από τους ευθύνοντες του Δήμου Πατρέων πάνω στη διάβαση, στη λωρίδα που χρησιμοποιούν οι πεζοί, οι τυφλοί. Καταλαβαίνει κανένας ότι εδώ απεμπολούνται όλα τα δικαιώματα τα οποία έχουν οι τυφλοί σε αυτή την έτσι και αλλιώς αφιλόξενη πόλη όπως είναι η Πάτρα, αλλά εδώ με τον πιο κραυγαλαίο τρόπο ουσιαστικά περιθωροποιείται μια ολόκληρη κοινωνική ομάδα. Βλέπετε λοιπόν με πόση περισσή ανέδεια, επιτρέψατε μου τον όρο, ανερυθρίαστα ο Δήμος Πατρέων λέει ξεδιάντροπα στους δημότες του ότι δεν υπολογίζουμε καθόλου τους τυφλούς. Γιατί πείτε μου στα αλήθεια αν αυτός ο μπάστακας εκεί μπήκε αυθαίρετα παρά μετά από εντολή των ηθινότητων του Δήμου Πατρέων. Σε τόσο κομβικό σημείο μιλάμε για την οδό Αγίου Ανδρέου έξω από το κέντρο αγορά, από το
πάλι παραδοσιακό αυτό εμβληματικό κτίριο πολυχώρο της Πάτρας και καταλαβαίνει κανένας ότι αυτό έρχεται σε αντιδιαστολή με την υποτιθέμενη ευαισθησία του Δήμου Πατρέων, για την οποία πολλές φορές αυτό επέρεται ο Δήμαρχος Πατρέων, ο απερχόμενος κ. Πελετίδης. Εδώ λοιπόν είναι εμφανή τα σημάδια της ασέβειας του Δήμου Πατρέων απέναντι ιδιαίτερα στους τυφλούς συνανθρώπους. Θέλουμε, πιστεύουμε όμως ότι θα απομακρυνθεί ο συγκεκριμένος μπάστακας από το συγκεκριμένο σημείο, θα τοποθετηθεί με κάποιον άλλον τρόπο, να μην εμποδίζει την πρόσβαση στους τυφλούς. Πραγματικά προκαλεί απορία πώς τοποθετήθηκε εκεί. Το συνεργείο που τον τοποθέτησε δεν το είδε. Ας μην εθελοτυφλούμε, ψάχνουμε οπωσδήποτε να βρούμε όλοι οι δικαιολογίες. Το θέλουμε πάρα πολύ να βρούμε δικαιολογίες, ότι ήταν μια αυθαίρετη επιπόλαια κίνηση κάποιων ανευθύνων υπεύθυνων, αλλά νομίζω ότι κανένα συνεργείο δεν θα μπορούσε να πάει να τοποθετήσει ένα μπάστακα αυθαίρετα και κατά το δοκούν. Το κάθε συνεργείο ακολουθεί εντολές των ηθινόντων, των επικεφαλής των τμήματων και της πολιτικής ηγεσίας. Σίγουρα αυθαίρετα δεν τοποθετήθηκε. Έτσι, έχουμε λοιπόν μια τοποθέτηση ενός καναβαλικού διακόσμου, ο οποίος ουσιαστικά υπαγορεύει πολιτισμό. Αν ο πολιτισμός σημαίνει αυτό που βλέπουμε τώρα εδώ, να τοποθετείτε ένα σημάδι, ένα ίχνος, ένα χνάρι πολιτισμού, όπως είναι το Πρατινό Καναβάλι, πάνω σε μια διάβαση πεζών, καταλαβαίνετε πώς λανθασμένα έχουν οι ηθήνοντες του Δήμου βάλει στο στόχαστρό τους και αναγορεύουν τον πολιτισμό με αυτές τις συνθήκες. Όμως τα πράγματα δεν είναι μόνο έτσι. Δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό το στρεβλό σημάδι σε ό,τι αφορά τη διακόσμηση του Δήμου Πατρέων. Μακάρι να ήταν μόνο αυτό. Γιατί βλέπουμε δυστυχώς ότι βάζουν μπάστακες εκεί που δεν χρειάζεται, αλλά δεν βάζουν μπάστακες και λοιπό καρναβαλικό διάκοσμο εκεί που πρέπει. Πού, δηλαδή λοιπόν, που πρέπει, Παναγιώτη, στο κέντρο της πόλης. Εδώ αυτό που βλέπετε, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι το κεντρικότερο ίσως σημείο της Πάτρας. Είναι η οδός που είναι η ραχοκοκαλιά της Πάτρας. Οδός με ζώνους, η πλέον πολύβουη, πολυσύχναστη και πολυδιάβατη οδός της Πάτρας. Όπως βλέπετε, δεν έχει ούτε ένα για δείγμα καρναβαλικό στοιχείο, αν και έχει προηγηθεί η επίσημη έναρξη του καρναβαλιού, αν και μας χωρίζουν ελάχιστες ημέρες πλέον για την ολοκλήρωση. Ακριβώς. Ακριβώς. Μιλάμε λοιπόν για μια γυμνή από καρναβαλική αμφίεση πόλη, που υποτίθεται κατά τα άλλα είναι η βασίλισσα της αποκριάς σε όλη την Ελλάδα, και βλέπετε εδώ πέρα ουσιαστικά το Δήμο ότι δεν έχει δώσει ούτε μία όθηση στον κόσμο να βγει στους δρόμους, να εναρμονιστεί με την περιοριακή ατμόσφαιρα και, να βοηθήσει και την αγορά. Και σε λιγότερο από μήνα έχουμε την κορύφωση του Πατρινού Καρναβαλιού, Παναγιώτη. Έτσι. Και αν αυτό συμβαίνει, δεν έχουμε λοιπόν πολύ χρόνο ακόμη μπροστά μας. Και αν αυτό συμβαίνει στον ομφαλό της Πάτρας, καταλαβαίνετε τι συμβαίνει στις συνοικίες και στους πρώτους καποδιστριακούς δήμους της Πάτρας, όπου εκεί φυσικά είναι παντελής η έλλειψη οποιοδήποτε καρναβαλικού διακόσμου ή στοιχείου που να παραπέμπει στον κορυφαίο πολιτιστικό θεσμό της Πάτρας. Είναι παντελής η απουσία του Δήμου Πατρέων από τις συνοικίες της πόλης. Θα μου πείτε, εδώ είναι παντελής η απουσία εδώ και 4 χρόνια, καθώς όλες αυτές οι συνοικίες και οι πρώην καποδιστριακοί δήμοι έχουν αφαιθεί στο έλεος του Θεού. Αλλά εδώ είναι εύγλωτα τα σημάδια, γιατί μιλάμε για ένα καρναβαλικό θεσμό που προσδοκά από αυτόν η Πάτρα να πάρει οικονομικές ανάσες, να έχει κόσμο, να λάβει καλές κριτικές. Και τι θα δει ο κόσμος? Ακόμα και στο κέντρο της πόλης. Τίποτα, το μηδέν. Και τα πράγματα όμως δεν σταματάνε εκεί. Είναι ακόμα χειρότερα. Πώς είναι ακόμα χειρότερα? Γιατί αν δούμε την επόμενη φωτογραφία, θα διαπιστώσουμε ότι όχι μόνο στα κεντρικότερα σημεία δεν έχουν τοποθετηθεί ακόμα καρναβαλικά στοιχεία για να μας συνδέσουν με την κορύφη του καρναβαλιού, αλλά έχουν απομείνει σημαδούρες από τα Χριστούγεννα. Βλέπουμε εδώ φωτεινούς διακόσμους των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς να είναι ξεχασμένοι, ανοιχτημένοι στα καλώδια της ΔΕΗ από το Δήμο Πατρίνου, ο οποίος δεν μπήκε στον κόπο ούτε να αποκαθιλώσει τα χριστουγεννιάτικα στολίδια. Το φαντάζεστε? Βρισκόμαστε στο Φλεβάρι, είμαστε στην τελική ευθεία για το καρναβάλι και ο Δήμος Πατρέων ακόμα έχει ξεχασμένα τα χριστουγεννιάτικα στολίδια του, χωρίς να σπεύσει να τα αντικαταστήσει με καρναβαλικά, με αποκριάτικα. Ίσως η απομάκρυνση αυτών των στοιχείων να γίνει όταν θα τοποθετηθούν τα καρναβαλικά. Για να δούμε, Παναγιώτη. Ίσως και τα καρναβαλικά να μπουν όταν είναι να φύγουν τα πασχαλιάτικα. Κάπως έτσι πάει. Δηλαδή πάει με μια εμφανή καθυστέρηση.
κάποιων περιόδων και κάποιων εποχών. Ας ελπίσουμε πάντως τουλάχιστον να σπεύσουν μετά τη δημοσιοποίηση του BEST τα συνεργεία του Δήμου Πατρέλαιο, να απομακρύνουν τον μπάστακα ντροπή που βρίσκεται πάνω σε διάβαση πεζών και που νομίζω ότι αν αυτό λάβει πανελλήνιες διαστάσεις, η Πάτρα θα γίνει περίγελος όλης της χώρας. Και ας ξεκινήσει ο καρναβαλικός διάκοσμος. Είπαμε, δεν έχουμε πολύ χρόνο ακόμη. Σε λιγότερο από ένα μήνα το καρναβάλι τελειώνει. Να σε ευχαριστήσω, Παναγιώτη. Αλλάζουμε θέμα στο προσκήνιο και πάλι η κουκουναριά στην Αρρώη. Οι ρίζες του δέντρου έχουν σχεδόν διαλύσει την άσφαλτο με αποτέλεσμα οδηγοί και πεζοί να ρισκάρουν περνώντας από το σημείο. Οι επαγγελματίες οδηγοί τονίζουν ότι έπρεπε να έχουν γίνει ήδη παρεμβάσεις, καθώς στο σημείο ελοχεύουν σοβαροί κίνδυνοι ατυχημάτων. Κορώνα γράμματα τη σωματική του ακαιρεότητα παίζουν οι πεζοί, οι οδηγοί γιοταχή και κυρίως οι οδηγοί δικύκλων, περνώντας από το σημείο που βρίσκεται η κουκουναριά της Αρρώης. Το θέμα επανέρχεται στο προσκήνιο, αφού το οδόστρωμα έχει σηκωθεί κι άλλο και πλέον η διέλευση των οχημάτων έχει γίνει ακόμη πιο δύσκολη. Είναι κωμικοτραγικό το ζήτημα να έχουμε φτάσει στο 2019 και να ασχολούμαστε με τέτοια θέματα. Βέβαια, το νόμισμα έχει δύο όψεις. Το ένα είναι, είμαστε όλοι σύμφωνοι ότι η κουκουναριά, η λεγόμενη, είναι σήμα, το σήμα κατά διθέν της Αρρώης, είναι όλα τα χρόνια, εντάξει, μια χαρά και δέντρο με μεγάλη ιστορία και συναισθηματική αξία. Αλλά από εκεί και πέρα όμως πρέπει να δούμε και κάποια πράγματα της καθημερινότητας των πολιτών και των συνδημοτών μας. Εκεί αν πάτε και παρατηρήσετε στο ύψος του οδοστρώματος, πλέον δεν είναι οδόστρωμα, εκεί έχει παραμορφωθεί εντελώς ο δρόμος, δηλαδή το ύψος πρέπει να φτάνει της παραμόρφωσης κοντά και στο ένα μέτρο πρέπει να είναι και από τη μια μεριά και από την άλλη του δέντρου, δηλαδή και στο ρεύμα ανόδου και στο ρεύμα καθόδου. Το πρόβλημα τώρα έχει ενταθεί πολύ παραπάνω από τη στιγμή που άνοιξε και η μίνι περιμετρική και ξέρετε τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί στη θέση τα μπάχανα με την πολύ μεγάλη αύξηση της κυκλοφορίας λόγω της μίνι περιμετρικής. Αλλά εκεί δεν είναι μόνο το πρόβλημα για τα οχήματα, για τους πεζούς, ακόμα και οι πεζοί και οι μεγάλοι άνθρωποι μπορούν πολύ άνετα να σκοντάψουν και να πέσουν. Η κλίση του εδάφου στο συγκεκριμένο σημείο ξεπερνά τους 30 πόντους, με αποτέλεσμα η κυκλοφορία να καθίσταται πλέον επικίνδυνη. Ερχόμαστε τώρα στα οχήματα. Εάν κάποιος οδηγός είναι ξεχασμένος και πάει με παραπάνω ταχύτητα από την ελάχιστη που πρέπει να περάσει το σημείο, γιατί σας επαναλαμβάνω ότι ο δρόμος έχει παραμορφωθεί πλήρως. Σχεδόν δεν είναι προσβάσιμος από οχήματα. Εάν λοιπόν κάποιος οδηγός ξεχαστεί και πάει με μεγαλύτερη ταχύτητα, το λιγότερο που έχει να πάθει είναι να δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα και σοβαρή ζημιά στο όχημά του. Εάν δε είναι ξεχασμένα και τα χέρια του και είναι πιο χαλαρά στο τιμόνι, μπορεί άνετα να χάσει τον έλεγχο και το όχημα να πέσει ή επάνω στην κουκουναριά ή το χειρότερο συμβάν είναι να πάει να μετακινηθεί προς το πεζοδρόμιο και από εκεί υπάρχουν πεζοί. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το πρόβλημα είναι πολύ πιο σύνθετο και πρέπει να δοθεί λύση άμεσα. Αξίζει να αναφέρουμε πως ο Δήμος της Πάτρας πριν αρκετούς μήνες είχε αποφασίσει να προχωρήσει στο κόψιμο του δέντρου, όμως υπήρξαν αντιδράσεις. Σύμφωνα με πληροφορίες τώρα, τα συνεργεία του Δήμου αναμένεται να προχωρήσουν τις επόμενες μέρες σε προσπάθεια για εξομάλυνση του δρόμου. Ωστόσο, κάτοικοι, διερχόμενοι οδηγοί και επαγγελματίες οδηγοί είναι αγανακτισμένοι και ζητούν οριστική λύση. Δεν μπορεί πλέον αυτό το προάστιο, ας το πούμε, η Αρρώη, που είναι συνεχώς αναπτυσσόμενο με πολλή αύξηση της κυκλοφορίας, με καταστήματα ακριβώς δίπλα από την κουκουναριά, υπάρχει παιδικός σταθμός. Λίγο πιο πάνω υπάρχει σχολείο. Δεν είναι δυνατόν τώρα όλα αυτά και ξαφνικά έρχεσαι και μέσα στη μέση του δρόμου βλέπεις ένα δέντρο με κράσπεδα γύρω-γύρω, με εντελώς παραμορφωμένο δρόμο. Ας κάτσουν όλοι οι ηθήνοντες σε ένα τραπέζι να το κουβεντιάσουν και η λύση θα έπρεπε να έχει δοθεί χτες, όχι αύριο, εχτές. Γιατί κάποια στιγμή θα γίνει κάποιο ατύχημα σοβαρό, εκεί μπορεί και κάποιος άλλος άνθρωπος να πεθάνει. Αν πέσει κάποιο όχημα επάνω σε πεζό ή οτιδήποτε, ή με μηχανάκι, να έρχεται μοτοσυκλετιστής και να πάει να προσφεράσει ή να περάσει αυτό το εμπόδιο, μπορεί να σκοτωθεί. Τότε θα αρχίσουμε όλοι και θα κλαίμε με μαύρο δάκρυ και θα λέμε τι δεν είχαμε κάνει και γιατί δεν είχαμε κάτσει. Είναι επιτέλους η εποχή που πρέπει να δίνεται κάθετη λύση και στιγμιαία σε αυτά τα ζητήματα. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.